Φίλε Γιώργο Κάρουλα, κυρίες και κύριοι, είναι με μεγάλη χαρά που χαιρετίζω τη σημερινή εκδήλωση παρουσίασης της Σωτήρας ως προορισμού προσκυνηματικών περιηγήσεων. Είναι αναμφίβολα παραδεκτό ότι η Σωτήρα, όπως άλλωστε αναφέρεται και στο όνομα της, έχει την τύχη να βρίσκεται χτισμένη μέσα σε μια πληθώρα από εκκλησιαστικά μνημεία που έχουν αφήσει ανεξίτηλα τα σημάδια της ελληνοορθόδοξης μας καταβολής και του πολιτισμικού μας πλούτου στην ιστορία του τόπου μας. Εξοκλήσια τα οποία μαρτυρούν τη διαχρονική διατήρηση του χριστιανικού στοιχείου στον τόπο μας και που αποτελούν θεμέλια μιας πλούσιας πολιτισμικής παράδοσης. Είναι με αυτές τις σκέψεις που συγχαίρω τους διοργανωτές της σημερινής εκδήλωσης, την Εκκλησία Σωτήρας και την Ομάδα Πρωτοβουλίας Δράσης Σωτήρας, που σε συνεργασία με τον Δήμο Σωτήρας εγκύπτουν στο θέμα της αξιοποίησης του φυσικού μας κράτους και της σπουδαίας μας κληρονομιάς ως σημεία ενδιαφέροντος και προσέλκυσης επισκεπτών. Τα τελευταία χρόνια, χάρη στις προσπάθειες που καταβάλουμε ως Δημοτικό Συμβούλιο, η Σωτήρα έχει αναμφίβολα βρεθεί στο επίκεντρο των εξελίξεων στον τομέα της τουριστικής ανάπτυξης. Σημαντικές επιτυχίες έχουν καταγραφεί στον τομέα του γαμήλιου τουρισμού, αφού ο Δήμος μας υπερηφανεύεται για τους μεγάλους αριθμούς πολιτικών γάμων που τελούνται στο παραδιακό μέτωπο της Αγίας Θέκλας, μέσα σε μόλις μερικά χρόνια από τη λειτουργία του τμήματος, αλλά και χωρίς την ύπαρξη ξενοδοχειακών μονάδων. Η μεγάλη επιτυχία επιστοποίησης του κολοκασιού και κολοκασιού μπούλες ως προϊόντα με ονομασία προέλευσης, σε συνδυασμό με τις πολυβραβευμένες και ποιοτικές ταβέρνες, δίνουν το έναυσμα για την προώθηση της Σωτήρας ως γαστρονομικό προορισμό, ενώ παράλληλα τα θεσμοθετημένα φεστιβάλ, στα οποία αναδεικνύεται το παραδοσιακό και τοπικό στοιχείο, είναι ενέργειες οι οποίες έχουν ξεκινήσει και συγκεντρώνουν επισκέπτες στο Δήμο μας. Βέβαια, η προσέλκυση τουριστών δεν μπορεί να υλοποιηθεί χωρίς την ύπαρξη κατάλληλων υποδομών και χωρίς την δημιουργία ενός συνόλου υποδομών εξυπηρέτησης προς τον επισκέπτη. Είναι πραγματικότητα πως μέχρι στιγμής στο Δήμο μας υπάρχουν πολλές ελλείψεις και κενά, τα οποία προσπαθούμε να καλύψουμε ως Δημοτική Αρχή με στόχο τη δημιουργία πρωτίστως υποδομών και στη συνέχεια προώθηση και προβολή μας ως ένας προορισμός συγκεκριμένων ενδιαφερόντων. Αυτό έχει ξεκινήσει να υλοποιείται με την επικέντρωσή μας στη διαμόρφωση του παραλιακού μας μετώπου, στην ανέγερση του παραλιακού μας εστιατορίου, αλλά και στην προσέλκυση επενδυτών με αποτέλεσμα τη δημιουργία της πρώτης πολυτελούς πεντάστερης ξενοδοχειακής μονάδας στο Δήμο μας. Να αναφέρω ότι το πολύ σύντομα να έχουμε και τη δεύτερη μονάδα. Ήδη χθες είχα μια συνάντηση που σοβαρούς επενδυτές και βλέπουμε συνεχώς το ενδιαφέρον των επενδυτών για την περιοχή της Σωτήρας. Παράλληλα, όπως ανέφερα και προηγουμένως, η κατοχύρωση του κολοκασιού Σωτήρας ως προϊόν με ονομασία προέλευσης αποτελεί την αρχή μιας πορείας η οποία πρέπει να περιλαμβάνει την εκπαίδευση των παραγωγών, των εστιατόρων, αλλά και των ίδιων των κατοίκων της Σωτήρας, ώστε να είμαστε σε δυνατότητα να υποστηρίξουμε με κάθε τρόπο και μέσο τα τοπικά μας προϊόντα. Όσον αφορά τη δημιουργία των κατάλληλων υποδομών, έχει ήδη ξεκινήσει ο σχεδιασμός της ανάπλασης του κεντρικού πυρήνα του Δήμου μας και μπορώ να πω ότι είναι σε προχωρημένο στάδιο ο σχεδιασμός αυτός, αλλά και ο σχεδιασμός ριζικής ανάπλασης ολόκληρης της παραλιακής μας περιοχής, ένα master plan για μια Σωτήρα που θα περιλαμβάνει όλες τις ανέσεις και υπηρεσίες, τόσο για τους κατοίκους όσο και για τους επισκέπτες, με χώρους αναψυχής, πλατείες, χώρους εκδηλώσεων και χώρους εστίασης. Οι ενέργειες του Δήμου μας προς την κατεύθυνση των προσκυνηματικών περιηγήσεων ξεκίνησαν το 2013
με μελέτη που εκπονήθηκε από την υπηρεσία του Δήμου και τη δημιουργία ψηφιακού χάρτη, στον οποίο έχουν ενταχθεί τα σημεία ενδιαφέροντος, ενώ προτάθηκε στην Εκκλησία Σωτήρας η δημιουργία γραφείου πληροφόρησης και πώληση σουβενίρ στην πλατεία της Σωτήρας με τη συνεχόμενη παρουσία ξεναγού. Θεωρούμε πως ο προσκυνηματικός τουρισμός είναι μια κατηγορία τουρισμού, την οποία σε συνεργασία με την Εκκλησία Σωτήρας, τον ΚΟΡ, την Ιερά Μητρόπολη της επαρχίας μας, αλλά και το Γραφείο Προσκυνηματικών Περιηγήσεων της Ιεράς Αρχιεπισκοπής Κύπρου, οφείλουμε και πρέπει να αξιοποιήσουμε, αφού αυτό θα αποφέρει τα ανάλογα ωφέλη προς τους κατοίκους της Σωτήρας, αλλά και το ζωντάνεμα των μνημείων μας, τα οποία, όπως λέει πολύ συχνά και ο εδεσιμότατος και μας το ανάφερε και πριν λίγο, πατέρας Γεώργιος, έχουν φωνή και μιλάνε, αρκεί εμείς να τα ακούμε. Φίλες και φίλοι, η σοβαρότητα με την οποία ως Δημοτικό Συμβούλιο μελετούμε προσεκτικά το κάθε βήμα προόδου του στο Δήμο μας, θα συνεχιστεί με στόχο την αειφόρο ανάπτυξη και τον ποιοτικό τουρισμό. Οι κάθε εκστρατείες προώθησης και προβολής συγκεκριμένης κατηγορίας τουρισμού γίνονται πάντα στηριζόμενες σε 5 άξονες. Τι προϊόν θέλουμε να προσφέρουμε, σε ποιους θέλουμε να το προσφέρουμε, ποιος είναι ο σκοπός μας, γιατί θέλουμε να το προσφέρουμε και πώς θα το προσφέρουμε. Δυστυχώς, και αυτό δεν το λέω με λύπη, αλλά με συνείδηση του μεγέθους της δουλειάς που χρειάζεται, στερούμαστε ως Δήμος πολλά από τα παραπάνω. Απαραίτητη είναι πρωτίστως η εκπαίδευση όλων των δημοτών, αλλά και η απόκτηση παιδείας για την ιστορία, τον πολιτισμό, τις παραδόσεις, τα ήθη και έθιμα της Σωτήρας. Όπως απαραίτητη είναι και η δημιουργία υποδομών. Αναγκαία είναι και η δημιουργία στρατηγικού σχεδιασμού, ο οποίος να απορρέει μέσα από την εκπόνηση μελέτης ταυτότητας πόλης ή αλλιώς city planning, μια μεγαλόπνοη μελέτη, η οποία μέχρι τον ερχόμενο Σεπτέμβρη θα είναι ολοκληρωμένη και στην οποία θα περιλαμβάνονται με λεπτομέρεια όλα τα θετικά στοιχεία της Σωτήρας και τα σημεία στα οποία πρέπει να προσανατολιστούμε για την αποτελεσματική προώθηση και προβολή μας. Κυρίες και κύριοι, η σημερινή εκδήλωση είναι μια ιδιαίτερη σημαντική στιγμή για την ιστορία της Σωτήρας και συγχαίρω ξανά τους διοργανωτές για την πρωτοβουλία, καθώς τίθενται οι βάσεις της συζήτησης για την αξιοποίηση ακόμα ενός άξονα τουριστικής ανάπτυξης στο Δήμο μας. Οφείλουμε τόσο ως τοπική αρχή, αλλά και ως δημότες, να σεβόμαστε και να αδεικνύουμε το κάθε στοιχείο ιστορικότητας και παράδοσης του τόπου μας, αλλά παράλληλα να είμαστε έτοιμοι να εργαστούμε σκληρά, δημιουργώντας υποδομές που θα προσφέρουν στον τουρίστα ένα ολοκληρωμένο και όχι ένα μονοδιάστατο προϊόν. Στόχος μας είναι να παραδώσουμε στον κάθε επισκέπτη μια ευχάριστη εμπειρία, ένα ολοκληρωμένο προϊόν, μέσα από το οποίο δεν θα καταργείται ο κύριος στόχος, που είναι άλλωστε για τη σημερινή παρουσίαση οι προσκυνηματικές περιηγήσεις. Με τις σκέψεις αυτές, ας ξεκινήσουμε να μαθαίνουμε και να αγαπάμε ως κάτοικοι της Σωτήρας τα μνημεία μας, να καταγράψουμε την ιστορία και τους μύθους με τα οποία συνδέονται, για να παραδώσουμε στις επόμενες γενιές, αλλά και στους επισκέπτες μας, μια ολοκληρωμένη μοναδική εμπειρία, να περιηγούνται σε έναν τόπο τόσο ιστορικό και μαγευτικό όσο η Σωτήρα. Σας ευχαριστώ.